Γεια σας, ονομάζομαι Μελέτης Μαζαρακιώτης και σας παρουσιάζω τον προσωπικό ιστότοπο του ζωγράφου Πέτρου Καραβέβα στα πλαίσια των εφαρμογών ηλεκτρονικού εμπορίου. Πατώντας καραβέβας.gr στην αρχική οι τελευταίες ενημερώσεις σχετικά με τον ζωγράφο. Εν συνεχεία, πατώντας στο κεντρικό μενού την επιλογή βιογραφία, εμφανίζεται η βιογραφία του. Στη συνέχεια εμφανίζονται τα έργα του ζωγράφου ανά έτος. Πατώντας πάνω στην εικόνα μπορούμε να κοιτάξουμε και τα υπόλοιπα έργα της συγκεκριμένης χρονιάς, όπως επίσης και να κοινοποιήσουμε ένα από αυτά. Στην περιοχή Αγορά, ο επισκέπτης μπορεί να αγοράσει πίνακες σε εικόνες υψηλής ανάλυσης. Περισσότερες πληροφορίες για το κουμπί Buy Now στην αναφορά της εργασίας. Τέλος, για να αγοράσει κανείς πίνακες του ζωγράφου, πρέπει να συμπληρώσει την φόρμα επικοινωνίας. Ο ιστότοπος υποστηρίζει μέσω της μηχανής μετάφρασης της Google πάνω από 40 ξένες γλώσσες, όπως και αγγλικά. Επίσης, υπάρχει το κουμπί Donate, όπου ο επισκέπτης μπορεί να προσφέρει χρήματα μέσω του PayPal. Ακριβώς από κάτω φαίνονται οι συζητήσεις στο Twitter σχετικά με τη ζωγραφική. Τέλος, στον ιστότοπο αυτό υπάρχει ο μηχανισμός εντοπισμού επισκεπτών Google Analytics. Και στα πλάγια φαίνονται οι χρήστες αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.